Γεια χαρά. Σήμερα θα μιλήσουμε για την Ιρλανδία. Πριν ξεκινήσω να σας μιλάω για την Ιρλανδία, να σας θυμίσω ότι η καμπάνια μας για το Detective Allopo Μυστήρια στο δάσος τρέχει ακόμα στο Indiegogo. Θα βρείτε λοιπόν σύνδεσμο για να την ενισχύσετε όσο το δυνατό γρηγορότερα, θα έλεγα με το που τελειώνει αυτό το βίντεο. Θα βρείτε σύνδεσμο και στην περιγραφή του βίντεο, θα έχουμε βάλει όμως και στα σχόλια. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι θέλω να πω για την Ιρλανδία. Βασικά θέλω να μιλήσω για το Ιρλανδικό animation και πώς σχετίζεται σε αυτή τη φάση με τον Allopo, αλλά θα έλεγα ότι είναι ευρύτερη η σχέση η οποία θα αναπτυχθεί από εδώ και πέρα στα δικά μας project σε σχέση με την Ιρλανδική σχολή και το μόχο. Πάμε πρώτα λίγο πίσω στο παρελθόν. Το Ιρλανδικό animation ξεκινάει στην Ελλάδα τη δεκαετία του 90 και ειδικά για το Cartoon Saloon μιλάμε. Ο άνθρωπος λοιπόν ο οποίος έφτιαξε ουσιαστικά το Ιρλανδικό animation εκείνη τη δεκαετία δούλευε θερινή περίοδο στην Ελλάδα, στα νησιά, σερβιτόρος κτλ. Ξεκίνησε να σχεδιάζει και εκεί του ήρθε η ιδέα και η απόφαση ότι θα ασχοληθεί με το animation. Ίσως τελικά τα πράγματα είναι κατά το ίμιση τουλάχιστον θέμα απόφασης. Το Ιρλανδικό λοιπόν animation τα τελευταία ειδικά χρόνια, τα 15 χρόνια τα τελευταία, ας το πούμε έτσι, έχει γνωρίσει μια απίστευτη άνθηση, έχει κερδίσει μεγάλα βραβεία στο εξωτερικό και έχει γνωρίσει και την αποδοχή φυσικά του κόσμου, έχει δηλαδή και εμπορική επιτυχία. Και αυτό το έχει κάνει δουλεύοντας με το μόχο σε μεγάλο βαθμό. Όχι μόνο με το μόχο, αλλά και με το μόχο και μάλιστα σε πολλές περιπτώσεις το βοήθησε ώστε να πετύχει, να πάρει αυτά τα βραβεία που πήρε. Όπως ίσως γνωρίζετε, η VK Toons επίσης χρησιμοποιεί το μόχο. Είναι και το πρόγραμμα που θα αξιοποιηθεί στο Detective Allopo Μυστήρια στο δάσος. Όπου εκεί δουλεύουμε πώς. Πάμε να δούμε στο πρόγραμμα λοιπόν. Οι βασικοί χαρακτήρες έχουν δουλευτεί, έχουν επεξεργαστεί στο Krita και από εκεί μετά τους περνάμε σαν αρχεία εικόνας στο μόχο. Ας πούμε εδώ ένας από τους δευτερεύοντες χαρακτήρες του πρώτου επεισοδίου, αυτός ο χαρακτήρας η Μιοκαστορίνα που θα φαίνεται στην αρχή, εδώ την έχουμε βάλει να τρέχει και κάνει αυτή την κίνηση. Όλο αυτό λοιπόν γίνεται σχεδιασμένο στο Krita. Έχει γίνει rigging στο μόχο και όλα τα backgrounds έχουν γίνει επίσης στο Krita. Backgrounds, props κτλ. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να δώσουμε αρκετό χρόνο στο Krita, να αφιερώσουμε αρκετό χρόνο εκεί ώστε να επεξεργαστούμε τους χαρακτήρες. Για συγκεκριμένους αισθητικούς λόγους και όχι μόνο. Τι συμβαίνει όμως με τους δευτερεύοντες χαρακτήρες? Με χαρακτήρες δηλαδή στην ουσία που είναι περίπου σαν background ένα πράγμα, κάτι τέτοιο. Εκεί λοιπόν, και θα σας δώσω ένα σύνδεσμο στην περιγραφή του βίντεο για να δείτε πώς είχαν δουλέψει στο Cartoon Saloon για μία από τις μεγάλες τους επιτυχίες με το μόχο, για να δείτε πώς απλοποιήσανε τα πράγματα, γλιτώσανε πολύ χρόνο, ελάφρυναν τους υπολογιστές τους, δεν είχαν δηλαδή ανάγκη για τόσο μεγάλη επεξεργαστική ισχύ, κάποια πλάνα τουλάχιστον, και καταφέρανε να αφοσιωθούν ουσιαστικά στο να κάνουν πιο ολοκληρωμένους τους βασικούς χαρακτήρες. Αυτό λοιπόν θέλω να το εφαρμόσω γενικά στα έργα μου από εδώ και πέρα και η αρχή θα γίνει από τον Allopo. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Στο απόσπασμα που έχετε ήδη δει ουσιαστικά για το animated κομμάτι του πιλωτικού επεισοδίου του Allopo, έχετε δει εδώ αυτόν εδώ το τύπο, είναι ένα περιστέρι, να εμφανίζεται στην οθόνη, βαριεστημένο βλέμμα κτλ. Έχει αρκετά στοιχεία βέβαια rigging εδώ, αλλά δεν έχουμε κάνει και τη φοβερή και τρομερή δουλειά. Του έχουμε δώσει ως χρώμα, ως γέμισμα χρώματος εδώ, να δείτε κιόλας. Ουσιαστικά του έχουμε δώσει ένα texture για τα φτερά και για όλα τα υπόλοιπα σχεδόν στοιχεία. Δεν έχουμε κάνει όμως κανένα φοβερό και τρομερό rigging, απλώς να γυρίζει. Που και αυτό πάλι είναι αρκετό για αυτό εδώ. Είναι όμως κάτι που τελείωσε σε σύντομο χρονικό διάστημα. Δεν είναι δηλαδή ακριβώς αυτό που κάνει το Cartoon Saloon, αλλά η αντίληψη είναι που αντιγράφω εδώ. Όμως την σκηνή
την πρώτη, ας το πούμε έτσι, την εισαγωγική, όταν πια θα δείτε το αστυνομικό τμήμα να εμφανίζεται στην οθόνη σας, επειδή θα είναι σε μικρογραφία κάποιοι χαρακτήρες, δεν με ενδιαφέρει πάρα πολύ να είναι εξαιρετικά στημένοι όλοι αυτοί. Ιδού πώς θα κινηθώ, μόνο με βέκτορες. Εδώ ας πούμε θα είναι ένα κουνάβι έξω, το οποίο θα φαίνεται και δεν θα φαίνεται, θα είναι πολύ μικρό κάτω. Και θα το μετακινώ κατά αυτόν τον τρόπο πολύ χοντρικά, όχι ακριβώς έτσι. Βλέπετε, ας πούμε, το πόδι θα πηγαίνει το ένα εδώ, θα επιλέγω τα άλλα στοιχεία για το άλλο πόδι. Θα τα κάνω κάπως έτσι, θα φτιάχνω, θα διαμορφώνω και το πόδι φυσικά κτλ. Το χέρι θα γυρίζει εδώ και θα το βάζω στη θέση του. Θα αλλάξω φυσικά και τα, και τα pivot points. Και αυτό εδώ το ίδιο. Θα αλλάξω και το παπούτσι και θα βάλω ενδεχομένως μια πολύ μικρή κίνηση και στο κεφάλι και στην ουσία θα του δώσω μια εντολή, ένα action, να κάνει ένα βάδισμα και να βγαίνει από την οθόνη μας. Και αυτό σημαίνει ότι μπορώ να το αξιοποιήσω ουσιαστικά σε πολλά σημεία που χρειάζομαι background χαρακτήρες. Αυτό θα γλιτώσει πάρα πολύ χρόνο, δεν χρειάζεται καν να κάνω rigging, δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα. Θα είναι απλώς ένας τύπος που θα περνάει έτσι. Και αυτό συμβαδίζει περίπου με αυτό που έχει κάνει το Cartoon Saloon. Και όπως σας είπα θα βρείτε σύνδεσμο κάτω στην περιγραφή. Και επειδή κιόλας τότε είχαν παλιότερη έκδοση του Moho, τώρα μπορείς να κάνεις πολύ περισσότερα πράγματα. Δηλαδή εδώ έχω βάλει εγώ την ουρά του κουναβιού να είναι στην ουσία ένα περίκλειστο σχήμα, μπορείς όμως να το κάνεις πια με πάρα πολύ ωραία, απλώς με γραμμή και να γλιτώσεις ακόμα περισσότερα points, που σημαίνει θα γίνει ακόμα πιο ελαφρύ. Αυτά λοιπόν είναι τα στοιχεία τα οποία προσπαθώ να υιοθετήσω από την Ιρλανδική Σχολή Animation, να τα εντάξω στα έργα που θα κάνω εγώ, ελπίζοντας και ποιοτικά να με κρατήσει σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο και στο κομμάτι του χρόνου αλλά και στον όγκο, τα data, να τα κατεβάσει αυτά τα στοιχεία. Ο χρόνος δηλαδή να λειτουργήσει πια υπέρ μου και τα data να μην είναι πια τόσο βαριά τον υπολογιστή. Να σας υπενθυμίσω ότι τρέχει καμπάνια του Detective Αλλοπού Μυστήρια στο Δάσος. Περιμένουμε την οικονομική σας ενίσχυση, να μας βοηθήσετε να την ολοκληρώσουμε την παραγωγή στο κομμάτι της μουσικής και να ανοίξουμε τους δρόμους για πολύ πιο σημαντικά πράγματα πέρα από το project αυτό καθ' αυτό, να δούμε και άλλες καταστάσεις πιο πέρα από αυτό.